Σφενδαμιώτισσες και σφενδαμιώτες, φίλες και φίλοι, κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο 4ο αντάμωμα των Σφενδαμιωτών. Μια εκδήλωση που φέρνει κοντά κάθε καλοκαίρι τους Σφενδαμιώτες απανταχού της γης. Μια πρωτοβουλία που με επιτυχία διοργανώνει τα τελευταία 4 χρόνια ο Λαογραφικός Σύλλογος Διάδοσης της Ποντιακής Παράδοσης, ο Πυρίχιος. Ο σύλλογος που φέτος διανύει τον 15ο χρόνο ουσιαστικής προσφοράς στα πολιτιστικά δεδομένα του χωριού και του Δήμου μας. Η σημερινή εκδήλωση είναι μέρος της πλούσιας μέχρι σήμερα δραστηριότητας του Πυρίχιου, που αρμονικά εντάσσεται στη μακρά παράδοση συλλογικής δράσης των Σφενδαμιωτών, που ακόμα και όταν δεν επιτυγχάνει απτά αποτελέσματα, δηλώνει με έμφαση ότι ο τόπος μας αξίζει περισσότερα και πως συνεργαζόμενοι μπορούμε να τα κατακτούμε. Δηλώνει ακόμη ότι όταν υπάρχει ισχυρή βούληση για επικοινωνία και δράση, αποκτάται η ευελιξία και βρίσκονται και οι λύσεις στις κακοτοπιές. Εξάλλου, ούτε τα καιρικά φαινόμενα κατάφεραν και φέτος να ματαιώσουν τη θέλησή μας να πραγματοποιήσουμε το σημερινό και το αυριανό μας αντάμωμα. Ένα αντάμωμα που γίνεται από Σφενδαμιώτες και από φίλους τους, προερχόμενους όχι μόνο από την περιοχή μας και την υπόλοιπη Ελλάδα, αλλά και από χώρες μακρινές, όπως ο Καναδάς, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, η Γερμανία και η Σουηδία. Ένα αντάμωμα με την ελληνική ποντιακή παράδοση. Θα μας λείπουν ίσως χρόνο με το χρόνο και κάποιοι που κράτησαν και μετέδωσαν αυτήν την παράδοση και δεν είναι πια μαζί μας. Αλλά εμείς θα τους συναντούμε όταν θα ενισχύουμε τις ρίζες της παράδοσής μας. Θα τους θυμόμαστε όταν θα βρισκόμαστε όλοι μαζί για να δείξουμε και για να γιορτάσουμε τη δύναμη της ελληνικής φυλής και τους αγώνες του ποντιακού ελληνισμού μέσα από τα τραγούδια και μέσα από τους χορούς μας. Καλή διασκέδαση. Και θα παρακαλούσα σε αυτό το σημείο το θερμό σας χειροκρότημα για την είσοδο του χορευτικού του συλλόγου μας. Το χορευτικό του Πυρίχιου. Χοροδιδάσκαλος του χορευτικού μας είναι ο κύριος Μάκης Λολοσίδης. Και είμαστε πια έτοιμοι για να ξεκινήσουμε την επίδειξη όλων αυτών των δεξιοτήτων των χορευτικών που αποκτούν τα παιδιά μας μέσα από αυτά που τους παρέχει η διδασκαλία στον Πυρίχιο. Ξεκινούμε με το χορό Γιουβαλάντουμ, μεικτός χορός του Ακ Νταγ Ματέν. Η ονομασία είναι τουρκική και σημαίνει κατρακύλισμα. Γιουβαλάντουμ λοιπόν.
Συνεχίζουμε με μια ακολουθία χορών. Ανεφορίτσα καλών κορίτς. Ο χορός Ανεφορίτσα χορεύονταν στη Γαλλίανα της Τραπεζούντας. Είναι μια μορφή σερανίτσας με τικ μονών. Τον συναντάμε και με την ονομασία Κιζέλα, με μικρή διαφορά στο βήμα. Έχουν την ίδια μουσική και συνοδεύονται από το ίδιο τραγούδι. Πήρε το όνομά του από τον στίχο του τραγουδιού. Καλών κορίτς, χορός της Ματσούκας του Πόντου, επίσης μια μορφή σερανίτσας με διαφορετική μουσική, συνοδεία τραγουδιού και λύρας, χωρίς να αποκλείονται τα υπόλοιπα όργανα. Πήρε το όνομά του από τον στίχο του τραγουδιού. Ανεφορίτσα και καλών κορίτς, λοιπόν. Ακολουθεί ο χορός Γέμουρα. Πήρε το όνομά του από το χωριό ανατολικά της Τραπεζούντας που σήμερα λέγεται Γιόμορα. Στην περιοχή της Σεβάστιας και στην περιφέρεια Κακάτσης στην Αργυρούπολη χορεύονταν σαν μια μορφή τριγώνας, αλλά με διαφορετική μουσική. Ο χορός πηγαίνει προς τα αριστερά και σχηματίζει ανάποδη σπήρα.
Λέγεται ότι στα χωριά μεταξύ Γέμουρας και Τραπεζούντας χορεύονταν σαν παραλλαγή του Ετερέ με 2 επιπλέον βήματα προς τα αριστερά. Την τελευταία αυτή ερμηνεία θα δούμε αμέσως τώρα. Γέμουρα. Στη συνέχεια, μια ακολουθία ομαλών χορών. Ομάλ απλών, Κάρς, Κουνιχτών και Ούτσαϊ. Ομάλ απλών. Ομάλ σημαίνει ομαλό, ίσιο. Είναι ένας απλός και αργός χορός που δεν χρειάζεται ιδιαίτερη χορευτική ικανότητα. Τον συναντάμε με διαφορετικές μελωδίες και σε παραλλαγές σε πολλές περιοχές του Πόντου. Ο Μαλ Κάρς παίζεται με όλα τα μουσικά όργανα καθώς και με κλαρίνο και συνοδεύεται συνήθως από το τραγούδι «Ένας νύφε έναν ημέραν». Ο Μαλ Κουνιχτών, ονομασία του χορού στην Νικόπολη από το έντονο τρέμουλο σε όλο το σώμα. Ούτσαϊ, η ονομασία του χορού στην Νικόπολη με διαφορετική μουσική από τον Κουνιχτών. Ο Μαλ απλών, Κάρς, Κουνιχτών, Ούτσαϊ.
Τάμσαρα, ο χορός αυτός έχει σαν βάση το διπάτ και χορεύονταν σε χωριά της Τραπεζούντας. Τάμσαρα λοιπόν. Χορός Τσουρτούγουζους της περιοχής Κιουμούς Ματέν. Τσουρτούγουζους. Συνεχίζουμε με τον χορό από Παν και Κα, χορός της περιοχής Ματσούκας. Τον ίδιο χορό συναντάμε και με άλλες ονομασίες στην ίδια περιοχή. Από Παν και Κα.
Τέλος, ο χορός Τριγώνα χορευόταν με παραλλαγές όσον αφορά το ύφος του χορού και τη θέση των χεριών σε όλο σχεδόν τον πόντο. Τριγώνα είναι η θηλυκή ονομασία του τριγωνιού. Μεταφορικά, η τριγώνα σημαίνει η αγαπημένη μου. Παίζεται με όλα τα μουσικά όργανα και συνοδεύεται από τραγούδι, από το οποίο πήρε και την ονομασία του. Τριγώνα. Το θερμό σας χειροκρότημα. Άτελα πολύ αχ, και να ρωθήμωσε και η ψημάη και η ψημνή και έλυε τα μώ πόντον σοβόν είναι κάτελα πολύ για να με να χούλετε να χούλετε νέοι και σε καλλιοπώ πόντε σοβόν είναι άτελα πουλίκα κανά
τελωνέ. Και να περάσω ορμανάκιαν και λαϊδούν τα πουλία. Κι περάσω ορμανάκιαν και λαϊδούν τα πουλία. Τα μάνα έσανε κι άντε μετερά τα ψιά. Τα μάνα έσανε κι άντε μετερά τα ψιά. Και νόριαζα τα στρατάσια